Γράφει. Έλα, γράφει. Κάτσε να πάρω λίγο τα μαγαζιά, περίμενε. Άσε! Σιγά. Όπα. Εκεί λέει, εκεί. Κοίταξε, έτυχε να γεράξει εκεί, κοίτα πάτσα. Σουμ κάνει. Κοίταξε, οι ξένοι τραβάνε με το κινητό. Ζεστές. Έλα, baby. Κόψε. Δεξιά, αριστερά. Πάρτε μέσα. Πάμε παραλία. Μαλάκα δεν τρύπησε ρε μαλάκα. Χώσου. Πού να έχω εδώ, η ράμπα είναι μπροστά. Χώσου από εκεί ρε, χάμισε το όλα. Δείξε κανένα διάφορα. Φύγε γύρω πάρε. Μπράβο. Λιμάνι ρε. Πες το σπίρο να την παραλία. Παιδιά, μυρίζει. Ο Σπύρος σοβαρός. Πετάχτηκε. Έλα μέσα. Πάμε παραλία. Έλα μέσα. Κολώνει ο φίλος από το Λουγκάρ θα είμαστε. Όχι, ας πάρουμε καινούργια. Και δεν τρέψει. Παλεύω σε παταπλάκα. Έλα, φίλε. Έλα, μας. Έχει κόσμο το μαλάκα. Ω παρεμνικό. Πού πας να το Χριστός. Ρε μαλάκα, έχει κόσμο σου λέω. Έχει πέτρα μαλάκα. Γύρνας. Κι εγώ μόνος στις εποχές. Πας άλλο πίσω. Κολλάς κάνει και πούργα μου το κουνί σου Νίκο Φούστη. Πήγε πάει στο δρόμο. Θα μας γαμίσουνε μαλάκα. Όχι ρε, φύγει από τον δρόμο και λιμάνι. Φύγει από τον δρόμο γρήγορα. Θα μας κλέσουν τα αρχίδια. Ο Αλέκος λίγο την πάρε παιδιά. Πότε έχουμε. Εντάξει, θα το πλύνουμε σε. Πάρ' το για πλήση, μπορεί να χαλάσει το πλυντήριο εκεί πάνω. Πάρε τραγούδι, πάρε. Πλήση τα πατέρα, να μας βλέπουνε ποιοι είμαστε. Θα πει τελικά η Σαμπρέλα. Σου λέει η μαλάκη στο τσέπο τη Σαμπρέλα. Πάρε στην εφημερίδα μας βλέπω. Μαλάκα πρόσεχε το πράγμα. Πάλι περπάτησες και χθες. Έλα Πακιστάν, go away. Κοντά στη μοναξιά μου. Μετά το παγωτοτζίκικο το σκάς.
Πού να σκάσω εδώ. Ξέρω εγώ, να δούμε τι κάνει. Μην φύγεις εμείς, το μίσο, κράτα. Μην κρατήσω. Εικόνα καταστροφική μου και στα όνειρά μου. Έξοδο κινδύνου αναζητώ. Παιδιά, το περπατάζω, μάμα. Στην αγκαλιά σου και Τώρα βγάζει και θα τραβάμε στην παραλία σε ένα καμεμένο. Ωχ, Παναγία μου. Μαλάκα, σε ξέχασες έλα. Πόσο θα δεις. Αν παγώ, θα πάμε μέσα, δεν υπάρχει. Εγώ, Νίκο! σε στυροφόντο γκρίζο. Σε γαμίσω. Σας φιλισεύω όλος αποφεύγω. Πάντα Και να πέσει άμμος είναι, εντάξει. συνέχεια σαν την κρίζω. Μου βγάζεις παιδιά. Παιδιά, εδώ πέρα, εδώ το τέτοιο. Μα που δεν τρέξω να κρυφτώ, πάλι ξανά στην αγκαλιά σου και θα λυγώ. Κι αν δεν αντέχω άλλο πια, καρυφωμένο της αγάπης στο μαρτύριο. Πάμε και λίγο πιο γρήγορα. Έγινε. Κάρβος είσαι σχέδια. Πόπο! Έφαγε πολύ άμμο. Άμμο. Όπα. Θα σε γαμίσω. Θα πολύ μαμάκι. Γύρνα, Μάκη. Της αγάπης στο μαρτύριο. Θα πάει κοντά στα παιδιά. Πήγαινε κοντά στα παιδιά, λέει. Κοντά στα παιδιά ρε πήγαινε. Να μου τον τελαμπάρεις, άντε. Όπα πες τη μαλάκα. Άλλη μια τελευταία πες την εδώ. Μια τελευταία, έλα. Κρατήσου. Θα πέσει κάτι. Το γάμισε. Μάκη, σε έχω γαμίσει εύκολα. Έλα, γύρνα τώρα. Έλα, γύρνα το λίγο. Κρύφτηκα να γλιτώσω. Εγώ κρύφτηκα να γλιτώσω. Το έχεις βάλει ρε μαλάκα πιο πάνω στα νερά ακόμα. Έλα ρε, θάλασσα. Το είχε ανοίξει, είχαν ανοιχτά τα παράθυρα, την κάναμε σε κουτάλι. Κόφτω παραλιακά ρε μαλακά, να πάμε τη σαμπρέλα παραλιακά τελείως. Μαλάκα ναι, Είναι μελιό. γιατί το παίρνουμε. Το τελευταίο.